Σιγά, σιγά Χριστίνα, μην χτυπήσουμε τους ανθρώπους. Όπα, καθέλκυσης. Καθέλκυσης στους σκάφους. Μίτσικ, συγκυβερνήτης είσαι, να προσέξεις έτσι. Κάτσε θα σας πάω. Εσύ Χριστίνα, πού πας? Λοιπόν, σε βγάζω λίγο στα ανοιχτά, όπως είπαμε, έτσι. Εδώ έφυγες. Έφυγες. Οκ, μόνη σου. Μίτσικ, bye bye, έφυγε το πλοίο, Χριστίνα. Πάει το πλοίο, έφυγε. Bye bye. Bye bye. Χριστίνα επιστρέφει. Επιστρέφει το σκάφος. Μίτσικ, πώς είσαι ρε, είσαι λίγο τρακαρισμένος. Ο Μίτσικ είναι λίγο τρακαρισμένος. Τον βλέπω, όπα. Κάτσε λίγο Χριστίνα, θα χτυπήσεις, περίμενε. Κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Όπα. Κάτσε λίγο, θα σε βγάλω έξω λίγο. Όπα, όπα. Οκ. Μεγάλε, πώς ήταν η... Έλα, δώσε χεράκι. Όπα. Είναι λίγο τακαρισμένος. Τι? Κάνουμε κανό στην παραλία Ψακούδια. Έτσι, σε γυρνάω στη μαμά. Πάμε πίσω. Πάμε πίσω. Έχουμε τη δεύτερη καθέλκυση. Καθελκύεται το σκάφος. Κολλήσαμε Χριστίνα. Κολλήσαμε ρε. Βγήκαμε. Ξεκολλήσαμε. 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 Χριστίνα, έφυγες? Σε σπηγαίνω, μην. Έφυγες Χριστίνα. Όπα. Έτσι είχαν στην Ταϊτή και στη Χαβάη. Wow. Εδώ βλέπουμε τις δύο θαλασσολίκαινες από το Ντομπάς, οι οποίες επιστρέφουν μετά από πολλή ώρα στη θάλασσα. Οι δύο θαλασσολίκαινες από το Ντομπάς. Φοβερή βόλτα, πολλή ώρα. No problem. Όπα. Εδώ θέλει έλεγχο. Να και ο άλλος θαλασσόλικος. Φτάσαμε. Μπράβο Χριστίνα. Μεγάλη βόλτα αυτή, Μπράβο.